Λοιπόν, μάγκες και μάγκισσες. Τι έχουμε εδώ, δεν σας λέω, γιατί τα λέτε. Λοιπόν, μείνετε συντονισμένοι, έχετε κάτι καλό. Πάμε στο Frankenstein να το ετοιμάσουμε για το 25. Σαπ! Λοιπόν, αυτό το 25 φέτος το βλέπω πολύ δυνατό, πολύ διαφορετικό από τα υπόλοιπα. Νομίζω ότι θα κάνουμε πάταγο φέτος. Έτσι πιστεύω. Λοιπόν, φτάσαμε σε αυτόν που θα μας φτιάξει το τριαντάρι. Τον βλέπετε εδώ, αυτός εδώ είναι ο κύριος. Πίσω βλέπουμε τον Frankenstein σε μορφή αρρώστιας και θα σας επιφυλάσσουμε κάποια, να το πω, έκπληξη. Το αμάξι θα φουσκώσει, αλλά με δικιά μας πατέντα. Μείνετε συντονισμένοι, γιατί ο γιατρός θα βάλει την τέχνη του. Ναι. Σε κάποια μοντέλα δεν παίρνει το σωσμάν μαζί με το μοντέλο, αυτό να βάλει πακέτο. Τι θα κάνουμε, να το κόψουμε λες? Φέρω το τροχό. Και καθώς συζητήσαμε εδώ με τον φίλο για τα περαιτέρω για το Frankenstein, έχουμε μπει στο μαγαζί εδώ. Φτιάχνει τα δικά του πάλι. Τα κάμπριο, τα κλασικά τα κάμπριο, μπουρδέλα για τα κάμπριο. Εμείς που δεν έχουμε μαλλί, προτιμούμε τα κουπέ. Λοιπόν, θα τα πούμε λίγο συντόμως. Ό,τι στάδιο υπάρχει θα ενημερώνεστε και έχετε να δείτε πολλά.